Πάμε, σας παρακαλώ, στον κύριο Σεραφείμ Σεφεριάδη για να έχουμε και τη δική του άποψη, το δικό του σχόλιο. Κύριε καθηγητά, τι λέτε? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι το Πανεπιστήμιο, πέρα από το διδακτικό του έργο, και θα έρθω σε αυτό σε ένα λεπτό, είναι κυρίως επιφορτισμένο με την ανάδειξη, την προάσπιση και την προώθηση των βασικών αναπαλωτρίωτων ανθρώπινων δικαιωμάτων. Στο οποίο περιλαμβάνονται η δικαιοσύνη, η ανθρώπινη αξιοπρέπεια, η αλληλεγγύη, είναι βασικές παιδαγωγικές αρχές. Όταν αυτά παραβιάζονται, μπορεί το άσυλο να καλύπτει αυτές τις παραβιάσεις? Έρχομαι, αν μου επιτρέψετε. Αυτό είναι το κύριο ερώτημα. Αυτές ακριβώς οι αρχές είναι που εξακολουθητικά παραβιάστηκαν στην περίπτωση των μεταναστών, για παράδειγμα. Και αυτό το έδειξε πάρα πολύ καλά το βίντεο με το οποίο ξεκινήσατε. Γι' αυτό δεν ευθύνεται η Ελλάδα, η κατάσταση των ανθρώπων στο Πολυτεχνείο, αλλά η απουσία μεταναστευτικής πολιτικής ευθύνεται σαφώς για την κατάσταση των ανθρώπων που πήγαν στη νομική. Αυτό είναι αλήθεια. Το γεγονός ότι αυτοί οι άνθρωποι ζήτησαν αρρωγή από το Πανεπιστήμιο είναι τιμή για το Πανεπιστήμιο. Και δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να απολογηθεί κάποιος, ο οποίος σε ανθρώπους οι οποίοι είναι αποφασισμένοι να δώσουν την ίδια τους τη ζωή για να αναδείξουν ένα αίτημα, το οποίο δεν υπάρχει τρόπος να το αναδείξουν, προσφέρουν αυτή τη βοήθεια. Να πάμε λίγο πιο συγκεκριμένα στο άσυλο. Πότε χρειάζεται πραγματικά το άσυλο? Πότε χρειαζόμαστε άσυλο? Η λογική αυτή έχει και ένα κίνδυνο, έτσι. Το καταλαβαίνετε κι εσείς. Για παράδειγμα, ένας κίνδυνος αυτής της λογικής είναι τιμή για το Πανεπιστήμιο που ήρθαν εδώ να εκδηλώσουν τη διαμαρτυρία τους, είναι μετά να είναι τιμή για το Κοινοβούλιο, ας πούμε. Κοιτάξτε, το γεγονός... Και προσέξτε, εδώ φαίνεται και αποδεικνύεται και από το ρεπορτάζ ότι οι άνθρωποι αυτοί ήρθαν από την Κρήτη με ομαδικό εισιτήριο και με μια οργάνωση. Κοιτάξτε, οι άνθρωποι δεν μπήκαν αυθόρμητα στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Πρέπει να και μπήκαν και παράνομα στη χώρα, μην το ξεχνάμε αυτό. Μερικοί δεν μπορούν να το χωνέψουν και καμιά φορά αυτό αντιβαίνει σε αυτό που ρητά λένε. Έχουν νοημοσύνη, έχουν δυνατότητα δράσης, συλλογικής ένταξης στην κοινωνία, όπως και είναι άνθρωποι που έχουν εργαστεί και πάνω τους οικοδομήθηκε το θαύμα των Ολυμπιακών Αγώνων και ούτω καθεξής. Αλλά αν μου επιτρέπετε να επιστρέψω λίγο στο άσυλο, γιατί δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο σας. Το άσυλο πότε χρειάζεται? Γιατί η βασική συζήτηση παίρνει το χαρακτήρα ότι έχουμε δημοκρατία, συνεπώς δεν υπάρχει ανάγκη ασύλου. Να χρησιμοποιήσω μια διατύπωση η οποία προκύπτει και από τη συζήτηση. Η ανάγκη για το άσυλο είναι τόσο μεγαλύτερη όσο αποκλίνει το δίκαιο εντός εισαγωγικών από τη δικαιοσύνη. Όταν δηλαδή οι νομιμότητες οι οποίες παράγει το πολιτικό σύστημα βρίσκονται σε αντιδιαστολή, αν όχι σε αντίθεση, με ένα αίτημα δικαιοσύνης. Και αυτό το βλέπουμε περίτρανα στην περίπτωση των μεταναστών. Να σας θυμίσω ότι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο καταδίκασε την Ελλάδα επειδή θεωρείται ένας τόπος βασανιστήριων. Και το Βέλγιο, γιατί είμαι μαζί με τον κύριο Πλεύρη στην οθόνη βλέπω, το οποίο επίσης καταδικάστηκε. Δεν καταδικάσε γι' αυτό την Ελλάδα, επειδή έστειλε ένα μετανάστη στην Ελλάδα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι η δικαιοσύνη απουσιάζει από τη λειτουργία του δικαίου. Μην λέτε λάθος απόφαση, καταδικάστηκε για άλλο λόγο το Βέλγιο. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Πλεύρη. Όχι, να μην λέτε είναι συνάρτηση μια συνθήκη στην οποία ζούμε, η οποία θα να πολλαπλασιάζεται. Και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται σήμερα το άσυλο. Κάτι το οποίο όμως με έθλιψε βαθύτατα σαν πανεπιστημιακό και σαν άνθρωπο που θητεύω σε αυτό το χώρο αρκετά χρόνια ήταν αυτό που είπε η κυρία Χριστοφιλοπούλου, αν μου επιτρέπει. Είπε ότι το πανεπιστήμιο δεν είναι για να προσφεύγουν οι κατατρεγμένοι. Έτσι. Αυτή η διατύπωση έχει μια οσμή η οποία, μου επιτρέπετε κυρία Χριστοφιλοπούλου, με ενοχλεί και με προσβάλλει. Το πανεπιστήμιο είναι ακριβώς για να αναδεικνύει αυτά τα προβλήματα και δεν μπορεί να λειτουργήσει αν δεν βασίζεται σε αυτή την αρχή. Και επίσης, κυρία Χριστοφιλοπούλου, για να περάσω στο ζήτημα των δυσλειτουργιών των πανεπιστημίων, είναι πρόνοια, είναι κράτος πρόνοια στο πανεπιστήμιο. Αυτό μιλάει για το πρόβλημα της έλλειψης της αριστείας. Και θα ήθελα να τη ρωτήσω, ποιος εμποδίζει, κυρία Χριστοφιλοπούλου, την αριστεία στα πανεπιστήμια? Την εμποδίζουν οι μετανάστες? Την εμποδίζει το άσυλο? Εγώ διδάσκω, σας πληροφορώ, κάθε εβδομάδα σε χώρους που δεν έχουν λαμπτήρες.
φυτεύω σε ένα ίδρυμα, αν μου επιτρέπετε, περιμένω αρκετή ώρα. Οι καθηγητές που χτίζονται, με ρωτήσατε. Που τα σπάνε καθημερινά, κύριε Πλεύρη. Όχι κύριε Πλεύρη. Δεν τα σπάνε. Είμαι σε ένα ίδρυμα του οποίου το προσωπικό που δουλεύει στις βιβλιοθήκες, και η βιβλιοθήκη μας στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, από τις καλύτερες βιβλιοθήκες πολιτικών επιστημών στην Ελλάδα και στην Νότια Ευρώπη ενδεχομένως, δεν έχει προσωπικό. Εγώ δεν έχω φωτοτυπικά μηχανήματα. Στο γραφείο μου δεν έχει εγκατασταθεί γραμμή ίντερνετ. Έχω υποψήφιους διδάκτορες, γιατί αναρωτιόμαστε τι εμποδίζει την αριστεία. Το άσυλο. Βρήκαμε την απάντηση. Οι οποίοι ενώ θητεύουν με έρασμους και είναι εξαιρετικά υψηλού επίπεδου, δεν έχουν ένα χώρο, ούτε καν μια βιβλιοθήκη να εργάζονται. Άλλα εμποδίζουν. Πάντως το άσυλο δεν εμποδίζει την εκπαιδευτική διαδικασία, ούτε παρακολουθεί την εμπροκειμένο εκπαιδευτική διαδικασία. Είναι τρομερό για ένα πανεπιστημιακό, και επιτρέψτε μου την ένταση. Επιτρέψτε μου, είναι τρομερό για ένα πανεπιστημιακό, και επιτρέψτε μου σας παρακαλώ την ένταση, να ακούει ότι η αριστεία και η εκπαιδευτική διαδικασία παρακολουθούνται από το άσυλο. Να έχουμε κάνει μια ιεράρχηση των προβλημάτων μας και να έχουμε βάλει το άσυλο πρώτο. Ποιος το είπα? Κύριε καθηγητά, αύριο μπορώ να έρθω στο Πάντιο. Αν μου επιτρέπετε. Κύριε καθηγητά, αύριο μου διασφαλίζετε να μπω στο πανεπιστήμιο που διδάσκεται και να μιλήσω? Και αυτό με φέρνει στο τρίτο. Μπορώ ή δεν μπορώ, ερώτησα. Θα σας απαντήσω. Πάντως η αστυνομία δεν μπορεί να σας βάλει. Ποιος μπορεί να με βάλει μέσα? Θα σας βάλουν οι ιδέες σας, θα σας βάλουν οι επιρροές σας. Ελεύθερη διακίνηση ιδεών δεν λέτε, κύριε καθηγητά? Δεν απαγόρεψε σε κανέναν. Η ελεύθερη διακίνηση ιδεών είναι επιλεκτική. Στο πανεπιστήμιο λέτε να το πείτε. Επιλεκτική. Εσείς, κύριε καθηγητά, πείτε μου ευθέως. Ευθέως δεν μου απαντάτε. Μπορώ να μπω αύριο εγώ στο πανεπιστήμιο το Πάντιο? Το φιλοσοφικό ερώτημα παραμένει. Μπορώ ή δεν μπορώ? Αν δεν είστε δημοφιλείς στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, ενδεχομένως να πρέπει να αλλάξετε τα πράγματα. Δηλαδή η διακίνηση ιδεών εξαρτάται από τη δημοφιλία. Που δεν είμαι δημοφιλής. Αυτό είναι δημοκρατικό. Εσείς, κοιτάξτε, περιμένετε. Δημοκρατικό είναι αυτό που λέτε? Η δημοφιλία θα κρίνει τις ιδέες. Κύριε Πλεύρη, με συγχωρείτε, Η δημοφιλία θα κρίνει τις ιδέες. Είναι σοβαρά αυτά τα πράγματα. Οι φοιτητές θεωρούν ότι δεν μπορεί να έχουν ισότιμο διάλογο με το αυγό του φιδιού. Εγώ είμαι το αυγό του φιδιού. Όχι, λέμε, έτσι λένε. Εγώ λέω. Δεν έχουν ποια διακίνηση ιδεών τότε? Ποια διακίνηση ιδεών? Εσείς είστε πάρα πολύ δημοφιλείς, ας πούμε, στα κανάλια. Σας βλέπω καθημερινά. Ναι, στο πανεπιστήμιο όμως σπούδασα. Τα ίδια έχω κάνει με εσάς. Διδακτορικό έχω κι εγώ. Στο πανεπιστήμιο και αυτό είναι προς τιμή. Δηλαδή. Επιτρέψτε όμως να πάω στο τρίτο σημείο, γιατί θα χάσω το χρόνο. Είναι λογικό να υπερασπίσετε το άσυλο και να λέτε ότι υπάρχουν επιλεκτικοί. Ποιοι θα μπαίνουν και ποιοι δεν θα μπαίνουν. Αυτό το άσυλο υποστηρίζετε, κύριε καθηγητά? Κύριε Πλεύρη, παρακαλώ, για να ολοκληρώσει ο κύριος Σεφεριάδης. Όχι το ότι κάποιος σας απαγόρεψε. Και το τρίτο είναι, γιατί πραγματικά παρακολουθώ και εγώ ότι υπάρχει ένα πρόβλημα στη διαχείριση της έννοιας του ασύλου. Αυτό το πρόβλημα πώς προτείνουμε να λυθεί αλήθεια? Στη γραμμή η οποία φέρεται και άγεται. Γιατί με την εφαρμογή του νόμου, λέω εγώ, κύριε Σεφεριάδη. Τι να κάνουμε, κύριε Χατζηνικολάου? Με την εφαρμογή του να νόμου. μπαίνει η αστυνομία, για παράδειγμα, τώρα που είχαμε. Ο νόμος. Να κρίνει δηλαδή ο πρίτανης. Ο νόμος ο οποίος υπάρχει, ο νόμος ο οποίος υπήρχε. Το είπε και ο κύριος Μαζαράκης, τον οποίο νομίζω ότι όλοι οι συνομιλητές πρέπει να ευχαριστήσουμε. Και ενδεχομένως να πάμε να δούμε πώς λειτουργεί ο Αστέρας εξ αρχείων, εμπροκειμένο. Έτσι. Παλιά υπήρχαν συλλογικότητες οι οποίες είχαν τη δυνατότητα και είναι οργανικά επιφορτισμένες με το καθήκον να τηρήσουν την ευνομία και όχι απλώς την νομιμότητα, γιατί ο κύριος Βουλγαράκης το είχε πει ωραία στον παρελθόντα χρόνο, είναι νόμιμο, ότι είναι σύνομο όμως δεν είναι και εύνομο. Την ευνομία λοιπόν στο πανεπιστήμιο έχουν κάθε δυνατότητα να το κάνουν, αρκεί να μην υπονομεύεται το δημόσιο πανεπιστήμιο, και υπονομεύεται, επαναλαμβάνω, από τις πολιτικές που εφαρμόζουν όχι μόνο η σημερινή κυβέρνηση, αλλά και όλες οι προηγούμενες, οι οποίες δημιουργούν μια κατάσταση εφιαλτική. Εικόνες που δείξατε, για παράδειγμα, από το Πολυτεχνείο, μαρτυρούν όχι βανδαλισμούς μεταναστών ή άλλων, μαρτυρούν την κατάπτωση αυτού του χώρου, ο οποίος δεν έχει, παραλαμβάνω, βιβλιοθήκες, δεν έχει εστίες οι οποίες να κρατούν τους φοιτητές και να μπορούν να δημιουργήσουν μια ζωντανή φοιτητική κοινότητα. Μέσα από εκεί θα δοθούν οι απαντήσεις, οι οποίες όμως απότερα είναι πολιτικές. Διότι στο βαθμό που θα ακολουθείται αυτή η αδιέξοδη πολιτική και θα εντείνονται τα προβλήματα, πάρα πολύ σύντομα θα δούμε
ένα τεράστιο αριθμό κοινωνικών ομάδων να μην έχει άλλο τρόπο παρά να προβεί σε δράσεις ανάλογες σε αυτόν που είδαμε. Κύριε καθηγητά, σήμερα όπως γνωρίζετε διεξάγονταν εξετάσεις στη Νομική Αθηνών. Μία ομάδα μπήκε, δημιούργησε πρόβλημα, έσχισε τις κόλλες των φοιτητών που διαμαρτυρήθηκαν. Αυτό κατά την άποψή σας δεν παρακολεί τη διδασκαλία? Ασφαλώς. Αλλά δεν είναι το κύριο πρόβλημα. Πώς θα μπορούσε να απομονωθεί? Το κύριο. Δεν είναι το κύριο όταν παρακολύεται, όταν μας λέτε. Σας άκουσα με πολύ προσοχή και είπατε κάτι στο οποίο συμφωνούμε όλοι, ότι το Πανεπιστήμιο είναι χώρος διακίνησης ιδεών, διδασκαλίας και έρευνας. Και σας βεβαιώνουμε ότι σήμερα παρακολύθηκε η διδασκαλία και μάλιστα στην ιερή διαδικασία της εξέτασης. Δεν διαφωνώ ότι θα εμφανιστούν προβλήματα. Εσείς τι προτείνετε για να σας αντιστρέψω το ερώτημα? Να έμπαινε η αστυνομία κατά τη διάρκεια εκείνη? Να μπορούσε με κάποιο τρόπο η ομάδα αυτή που παρακόλλησε την ιερή διαδικασία να απομακρυνθεί. Πείτε μου εσείς τον τρόπο. Έκανε το Πανεπιστήμιο. Αυτό είναι η πρώτη απάντηση. Η δεύτερη απάντηση είναι ότι χρειάζεται ένα αναβαθμισμένο πανεπιστήμιο, χώροι πραγματικής έρευνας, οι οποίοι μας υπονομεύουν αυτή τη στιγμή. Για παράδειγμα, το Υπουργείο Παιδείας την ώρα που μιλάμε έχει περικόψει κατά 20% τις πιστώσεις για τους διδάσκοντες 407, τεινάζοντας στον αέρα τον προγραμματισμό ολόκληρων τμήματων. Μάλιστα. Αυτό το πράγμα είναι που δημιουργεί τις συνθήκες μέσα στις οποίες προκύπτει αυτή η ανομία. Αντιμετωπίζεται με την είσοδο της αστυνομίας. Σας διαβεβαιώ. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Σεφεριάδη για την παρέμβασή του.